Ο σκύλος. Νικόλα, τι θα κάνεις το Σαββατοκύριακο? Θα πάω ένα ταξίδι και θα λείπω για 2 μέρες. Αλήθεια? Αλλά τι θα κάνεις με τον Μπρούνο? Θα είναι μόνο του το σκυλάκι σου? Δυστυχώς, δεν μπορώ να τον πάρω μαζί μου. Μήπως μπορείς να τον πάρεις στο σπίτι σου? Ναι, φυσικά. Αλλά τι τρώει? Τρώει ξηρά τροφή. Έχει μια σακούλα με την τροφή του. Εντάξει, κάθε πότε τρώει? Τρώει 2 φορές την ημέρα. Το πρωί στις 8 και το βράδυ στις 7. Ωραία. Και πότε πρέπει να πηγαίνει βόλτα? 2 φορές την ημέρα. Μια το πρωί και μια το απόγευμα. Του αρέσει πολύ να περπατάει στο πάρκο. Τέλεια. Μην ανησυχείς. Θα τον φροντίσω εγώ. Ευχαριστώ πολύ, Ειρήνη. Θα σου φέρω και το λουρί του. Εντάξει, περιμένω τον Μπρούνο. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ. Τα λέμε τη Δευτέρα. Ο Νικόλας θα πάει ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο μαζί με τον σκύλο του. Ο Νικόλας θα πάει ένα ταξίδι το Σαββατοκύριακο, αλλά δεν μπορεί να πάρει το σκύλο του. Δυστυχώς, δεν μπορώ να τον πάρω μαζί μου. Μήπως μπορείς να τον πάρεις στο σπίτι σου? Ο Μπρούνο τρώει 3 φορές την ημέρα. Ο Μπρούνο τρώει 2 φορές την ημέρα. Τρώει 2 φορές την ημέρα. Το πρωί στις 8 και το βράδυ στις 7. Η Ειρήνη έχει αλλεργίες και δεν μπορεί να πάρει τον Μπρούνο στο σπίτι της. Η Ειρήνη μπορεί να πάρει τον Μπρούνο στο σπίτι της. Τέλεια. Μην ανησυχείς. Θα τον φροντίσω εγώ. Εντάξει, περιμένω τον Μπρούνο. Καλό ταξίδι. Του Μπρούνο του αρέσει να περπατάει στο πάρκο. Του Μπρούνο του αρέσει να περπατάει στο πάρκο. Ωραία. Και πότε πρέπει να πηγαίνει βόλτα? 2 φορές την ημέρα. Μια το πρωί και μια το απόγευμα. Του αρέσει πολύ να περπατάει στο πάρκο. Ο Νικόλας θα δώσει το λουρί στην Ειρήνη. Ο Νικόλας θα δώσει το λουρί στην Ειρήνη. Ευχαριστώ πολύ, Ειρήνη. Θα σου φέρω και το λουρί του. Nice work. Now you are ready to walk your way to better Greek. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment below. See you in the next video. Quality Greek.